Η εθνική επέτειος της 25ης Μαρτίου μας θυμίζει τον αγώνα που έδωσαν οι πρόγονοί μας για την ελευθερία και τη δικαιοσύνη. Με τον αγώνα αυτόν τερματίστηκε η περίοδος της τουρκοκρατίας, τουλάχιστον για την νότια υπηρετική Ελλάδα και τις Κυκλάδες, με την ίδρυση του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους το 1830. Στην ταινία που ακολουθεί θα δούμε την προϊστορία της Επανάστασης, τις συνθήκες διαβίωσης του ελληνισμού κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, καθώς και τα κύρια γεγονότα και τους πρωταγωνιστές του αγώνα. «6 Απριλίου 1453. Αρχίζει η πολιορκία της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς του Μωάμεθ του δεύτερου, συνολικά 100.000 περίπου στρατός. Την πόλη ανέλαβε να υπερασπιστεί ο Κωνσταντίνος Βραγάσης Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας των Ελλήνων, με μια δύναμη μόλις 8.000 ανδρών, εκ των οποίων οι 5.000 ήταν Έλληνες και 3.000 ξένοι, κυρίως Ιταλοί, υπό την αρχηγία του Γενοβέζου έμπειρου πολεμάρχου Ιουστινιάνη. Η Κωνσταντινούπολη εκείνης της εποχής ήταν σκιά του παλιού ένδοξου μεγαλείου της, που βλέπουμε στη διαφάνεια. Ήταν πλέον μια πόλη μόλις 50.000 περίπου κατοίκων, που εξακολουθούσε ωστόσο να αποτελεί την καρδιά του εναπομείναντος ελεύθερου μεσαιωνικού ελληνισμού, έχοντας τέτοια σημασία στη συνείδηση του λαού, ώστε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, στην τελευταία του ομιλία στους υπερασπιστές της πόλης, να την αποκαλέσει «ελπίδα και χαρά πάντων των Ελλήνων», σύμφωνα με τη μαρτυρία του Γεωργίου Σφραντζή, επιστήφιου φίλου και συμβούλου του Κωνσταντίνου. Τα τριπλά χερσαία τείχη της πόλης, που είχαν αντέξει πολιορκίες 1.000 χρόνων, έμελε αυτή τη φορά να τραυματιστούν θανάσιμα και να καταρρεύσουν σε κάποια σημεία τους από τον σφοδρό κανονιοβολισμό των Οθωμανών, παρά τις υπεράθρωπες προσπάθειες των αμυνωμένων να τα ξαναχτίσουν. Η πολιορκία χαρακτηρίστηκε από τη λυσόδη αιμονή των επιτιθέμενων να κατακτήσουν την πόλη και τον αφάνταστο ηρωισμό των αμυνόμενων να την κρατήσουν, ώσπου στις 29 Μαΐου 1453 αντίχησε παντού η κραυγή «Εάλλο η πόλης». Τότε, ανάμεσα στα τείχη της, βρήκε το θάνατο και ο τελευταίος αυτοκράτοράς της, ο Κωνσταντίνος, που έπεσε μαχόμενος ως απλός στρατιώτης. Η είδηση της άλωσης της πόλης συγκλώνησε τον ελληνισμό και τα χριστιανικά κράτη της Δύσης. Όσο για τον Κωνσταντίνο, αυτόν τον νέο Λεωνίδα, στην ιστορία έμεινε η απάντηση που έδωσε στις προτάσεις του Μωάμεθ για παράδοση της πόλης. Η παράδοση της πόλης δεν αποτελεί ούτε δική μου επιλογή, ούτε και κανενός από τους κατοίκους της. Με κοινή θέληση αποφασίσαμε να πεθάνουμε αγωνιζόμενοι και δεν θα λογαριάσουμε τη ζωή μας. Στο μεταξύ, οι Τούρκοι προχωρούν στην κατάκτηση των Βαλκανίων. Σύντομα, τα όρια του κράτους τους εκτείνονται βόρεια του Δούναβη ποταμού, ενώ στις ελληνικές περιοχές απέμειναν αρχικά μόνο κάποια νησιά στα χέρια των Βενετών και άλλων δυτικών δυνάμεων, ώσπου χάθηκαν και αυτά. Τελευταία μεγάλη κατάκτηση των Τούρκων υπήρξε η Κρήτη, με την άλωση του Χάνδακα, του σημερινού Ηράκλειου, 1669. Βέβαια, οι Τούρκοι είχαν υποστεί 100 χρόνια πριν ήδη την πρώτη τους μεγάλη ήττα από τις Ενωμένες Δυνάμεις της Δύσης στην ναυμαχία της Ναυπάκτου του 1571. Στην ναυμαχία αυτή πολέμησε ως υπαξιωματικός σε ένα ισπανικό πλοίο και ο Μιχαήλ Θερβάντες, που έγινε μετέπειτα διάσημος ως συγγραφέας του Δον Κιχώτη. Απάνθρωπες υπήρξαν οι συνθήκες διαβίωσης του ελληνισμού, ιδιαίτερα κατά τους πρώτους αιώνες της τουρκοκρατίας. Εκατοντάδες χιλιάδες χριστιανοί πουλήθηκαν ως δούλοι, ενώ χιλιάδες βασανίστηκαν και πέθαναν βάναυσα επειδή αρνήθηκαν να αλλαξοπιστήσουν. Πολλοί από αυτούς έμειναν στο αγιολόγιο ως νεομάρτυρες της πίστης. Όμως κατά την τουρκοκρατία υπήρξαν και άλλες πληγές του ελληνισμού. Στις τουρκοκρατούμενες περιοχές επικρατεί βαθύ σκοτάδι. Οι χριστιανοί χάνουν κάθε πολιτικό και ανθρώπινο δικαίωμα. Ονομάζονται ζημίδες, άπιστοι.
και υπόδουλοι των Σουλτάνων. Πληρώνουν βαρύς φόρους, τη δεκάτη, το χαράτσι, το μυρί. Υφίστανται ανίποτες ταπεινώσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις οι μπέιδες και οι σπαχίδες απαιτούν να περάσει κάθε νεόνυμφη πρώτα από αυτούς και ύστερα να δοθεί στον άντρα της. Όπως δηλαδή γινόταν και στη φεουδαρχική Δύση. Η ζωή των χριστιανών εξαρτάται από τη διάθεση των Τούρκων. Σκληρότερο μέτρο απ' όλα του παιδομάζωμα, ο φόρος του αίματος. Πριν ακόμη από το 1453, σε τακτά διαστήματα, Τούρκοι στρατολόγοι συγκεντρώνουν τα πιο ρωμαλαία αγόρια από τους χριστιανούς. Τα εξισλαμίζουν με τη βία, τα εκπαιδεύουν σε στρατόπεδα, τα ονομάζουν καπουλαρί, δηλαδή δούλους της πύλης, και σχηματίζουν τα τάγματα των γενίτσαρων. Εκατοντάδες χιλιάδες ψυχές χάνονται από τα υπόδουλα έθνη. Οι γονείς θρηνούν τα παιδιά τους και τους κάνουν μνημόσυνα σαν να ήταν πεθαμένα. Οι Σουλτάνοι αρπάζουν τις εκκλησίες των ραγιάδων, τις κάνουν τζαμιά. Σε όσες απομένουν χριστιανικές, απαγορεύουν κάθε επισκευή, τιμωρούν με θάνατο κάθε ανοικοδόμηση. Έτσι μπορούμε να αντιληφθούμε το θρήνο στον οποίο ξεσπά το 1620 ο Μητροπολίτης Μοιραιών Ματθαίος. Αλίμονο εις το γένος των Ρωμαίων, πώς εκαταστάθηκε το γένος των Ελλήνων, σε μας εις όλους τους Βρεκούς να έλθει τούτην την ώρα. Ενώ ήδη από το 1525 ο Ιαννός Λάσκαρης στρεφόταν για βοήθεια στη Δύση, απευθυνόμενος στον αυτοκράτορα της Ισπανίας και Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, τον Κάρολο τον Πέμπτο, και θυμίζοντάς του την υποχρέωση της Δύσης στους Έλληνες. Μεγαλειότατε, να λάβετε υπόψη σας πόσας υποχρεώσεις έχουσιν όλοι οι λαοί προς το ελληνικό έθνος, ήτινες όφιλον αναγνωρίζουσιν την Ελλάδα ως μητέρα των και τους Έλληνας ως κυρίους και προστάτας των. Επομένως, γίνεται αντιληπτό γιατί οι υπόβολοι Έλληνες ήδη από το 15ο αιώνα προχώρησαν σε εξεγέρσεις και επαναστατικά κινήματα κατά των Τούρκων κυριάρχων τους στην Πελοπόννησο, στη στερεά Ελλάδα, στα Άγραφα και στα Γιάννενα, στη Χιμάρα της Βόρειας Ηπείρου, στην Άουσα. Το 1600 και 1611 ηγέτης της επαναστατικής ορμής των Ελλήνων υπήρξε ο Μητροπολίτης Λαρίσης Διονύσιος, πριν τον μαρτυρικό θάνατό του από τους Τούρκους. Κέντρο ελευθερίας αποδείχθηκε και το Σούλι. Εναντίον του Σουλίου κινήθηκε ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων και εναντίον των Τουρκαλβανών του αντιστάθηκαν οι Σουλιώτισσες και οι Σουλιώτες, με 63 από τις Σουλιώτισσες να βρίσκουν μαρτυρικό θάνατο μαζί με τα παιδιά τους στο Ζάλογο, καθώς προτίμησαν να πέσουν στον γκρεμό παρά να κοιμαστούν. Στον πνευματικό τομέα, η μόνη υποχώρηση που έκαναν οι Τούρκοι ήταν ότι επέτρεψαν τη συνέχεια του Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολης με προνόμια που απένιμε ο ίδιος ο Μωάμεθ ο προφητής στον Πατριάρχη Γενάβιο Σχολάριο. Τα προνόμια αυτά καθιέρωναν τον Πατριάρχη ως ηγέτη των υπόβουλων χριστιανών, κάτι που είχε ευεργετικές συνέπειες στο ζήτημα της διατήρησης της ταυτότητας και εν τέλει της επιβίωσης του ελληνισμού. Πράγματι, χάρη στην ορθόδοξη πίστη, κατάφερε ο ελληνισμός να κρατηθεί στους δύσκολους πρώτους αιώνες της τουρκοκρατίας. Η μεγάλη του γένους σχολή του Πατριαρχείου αποδείχτηκε πνευματικός φάρος και πολλοί ιερείς συχνά κρυφά στάθηκαν σε πολλές περιοχές και κατά περιόδους ως οι μόνοι δάσκαλοι των Ελληνόπουλων. Ένας φωτισμένος δάσκαλος των υπόβουλων Ελλήνων υπήρξε και ο μοναχός Κοσμάς ο Αιτωλός, πριν οι Τούρκοι τελικά τον συλλάβουν και τον εκτελέσουν. Κατά την τουρκοκρατία, οι Έλληνες ζούσαν σε απομονωμένες περιοχές, συνήθως ορεινές όπως σημάνει, όπου διατηρούσαν ένα βαθμό αυτονομίας, και σε πόλεις όπως η Κόρινθος, τα Ιωάννινα, η Αθήνα, αλλά και σε πόλεις της Ευρώπης, όπου δραστηριοποιούνταν ως έμποροι και λόγοι,
πλουτίζοντας σε χρήμα και σε γνώσεις και συμβάλλοντας στην πνευματική αφύπνιση των υπόγουλων αδερφών τους, οι οποίοι και οργανώθηκαν με επιτυχία χάρη στο θεσμό των κοινοτήτων. Οι κοινότητες λοιπόν είχαν πολύ σπουδαία δουλειά να κάνουν. Πρώτα απ' όλα να μαζεύουν τους φόρους και να καταγγείλουν τους φόρους και προπαντός να πληρώνει η ίδια κοινότητα τους φόρους και τα χαράσια στους Τούρκους που δεν μπορούσαν οι φτωχές οικογένειες. Μετά να εξαγοράζει τους εχμαλώτους που τότε και οι Κουρσάροι και οι Φράγκοι και οι Τούρκοι είχαν αρπάξει και τους εξαγόραζαν. Επίσης να προετοιμάσουν την οικονομική διάρθρωση του ελληνισμού, όπου η κοινότητα αναλάμβανε η ίδια ακόμα και το εμπόριο. Έτσι έχουμε τις πέτσες, τα ψαρά και την δίδρα, όπου τόσο πολύ είχε προαχθεί το εμπόριο και η ναυτική δύναμη των Ελλήνων, όπου είναι το εμπόριο όλη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και ακόμη και τα μπελάκια και άλλες εδώ στην Χέρσα Ελλάδα. Ακριβώς όλη αυτή η δύναμη υπήρχε, ακόμη και το Άγιο Όρος έχει διαμορφωθεί κατά το κοινοτικό σύστημα, γι' αυτό λέγεται και Ιερά Κοινότητα στο Άγιο Όρος. Έτσι λοιπόν με τον τρόπο αυτό διατηρήθη ο ελληνισμός με τις κοινότητες που φωτισμένοι κληρικοί ίδρυναν μοναστήρια, αλλά ακόμα παράδειγμα ωραίο είναι και η Αγία Φιλοθέη που έφτιαξε το πρώτο σε όλη την ανθρωπότητα ίδρυμα για τις κακοποιημένες από τους Τούρκους γυναίκες. Κατά την τουρκοκρατία επιτράπηκε μόνο στο μοναχισμό να διατηρήσει την αυτονομία του και έτσι κτίστηκαν μοναστήρια, για παράδειγμα στο Άγιο Όρος και στα Μετέωρα, μέσα στα οποία σπουδαίοι καλλιτέχνες και αγιογράφοι όπως ο Θεοφάνης ο Κρίς, εκπρόσωπος της κριτικής σχολής, ζωγράφισαν λαμπρές συνθέσεις. Παράλληλα, η καλλιτεχνική έκφραση του ελληνισμού θα βρει διέξοδο και στα ποικίλια έργα λαϊκής τέχνης, στα οποία αποτυπώνονται μορφές των θρύλων και των παραδόσεων, όπως η Γοργόνα, η αδερφή του Μεγαλέξανδρου. Ο ελληνισμός, μέσα από τα έθιμα, τους χορούς, στο δημοτικό τραγούδι, διατηρεί ακέραιη την ταυτότητά του και τη συνείδηση της καταγωγής του. Τραγουδά τα κατορθώματα του Διγενή και διασώζει τη μνήμη του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου ως του μαρμαρωμένου βασιλιά που περιμένει να έρθει η ώρα να απελευθερώσει το γένος. Η μνήμη του Κωνσταντίνου αποτυπώνεται και στα δημοτικά τραγούδια, όπως αυτό από την Τραπεζούντα. Την πόλη όντας όριζεν ο Έλλην Κωνσταντίνου, ο βασιλιάς, ο Έλλην Κωνσταντίνου. Αιώνες μετά το θάνατό του, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης φαναφερθεί σε αυτόν, λέγοντας στο Χάμιλτον: «Εμείς, καπετάν Άμιλτον, ποτέ συμβιβασμόν δεν εκάμαμε με τον Τούρκο. Άλλους έκοψε, άλλους εσκλάβωσε με το σπαθί και άλλοι, καθώς εμείς, εζούσαμεν ελεύθεροι από γενεά σε γενεά. Ο βασιλεύς μας εσκοτώθη, καμία συνθήκη δεν έκαμε. Η φρουρά του είχε παντοτινόν πόλεμο με τους Τούρκους, και η Διοφρούρια ήταν πάντοτε ανυπότακτα, εννοώντας το Σούλι και τη Μάνα». Παράλληλα, οι Έλληνες στρέφονται και στην αρχαιότητα και ζωγραφίζουν στις εκκλησιές τους μορφές αρχαίων Ελλήνων, όπως ο Όμηρος, ο Αριστοτέλης, ο Πλούταρχος. Καμία όμως μορφή δεν τους ενέπνευσε περισσότερο από αυτήν του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι περιπέτειες του οποίου, ιστορικές και φανταστικές, γνωστές και ως η Φυλάδα του Μεγαλέξανδρου, υπήρξαν το δημοφιλέστερο κοσμικό ανάγνωσμα των Ελλήνων της εποχής της τουρκοκρατίας, με συνεχείς επανεκδόσεις από τα τυπογραφεία της Βενετίας. Ο Τερτσέτης αναφέρει πως ο Κανάρης, ο ήρωας της Επανάστασης, νέος ναύτης ακόμα, διάβαζε τη Φυλάδα του Μεγαλέξανδρου και από τα μάτια του έτρεχαν δάκρυα.
Από τις αρχές του 18ου αιώνα, σταδιακά και κάτω από την ευεργετική επίδραση του κινήματος του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, ενισχύεται η πνευματική αφύπνιση των Ελλήνων. Ιδρύονται σχολεία, γράφονται επιστημονικά συγγράμματα και πραγματείες. Και πάλι, πνευματικοί άνθρωποι του κλήρου είναι αυτοί που πρωταγωνιστούν, όπως ο Νικηφόρος Θεοτόκης, ο Ευγένιος Βούλγαρης, που έγραψε πραγματείες για ποικίλα θέματα ιστορικού, θεολογικού, μαθηματικού περιεχομένου και όχι μόνο. Ένας από τους κύριους εκπροσώπους του ελληνικού διαφωτισμού υπήρξε και ο Αδαμάντιος Κοραής, σπουδαίος λόγιος και γνώστης της αρχαιοελληνικής γραμματείας. Τέλος, ο λόγιος και εθνομάρτυρας Ρήγας Βελεστηλής, με το πνευματικό, εκδοτικό και επαναστατικό του έργο, θα θέσει το θεμέλιο λίθο για τον αγώνα της εθνικής παλιγενεσίας. Πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιωτάρια στες δράκες στα βουνά. Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιωτάρια στες δράκες στα βουνά. Κάλιονε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, που έφτασε 2 φορές να πολιορκήσει τη Βιέννη, από το δεύτερο μισό του 17ου αιώνα αρχίζει σταδιακά να παρακμάζει. Η κάμψη της κατακτητικής ορμής των Οθωμανών, σε συνδυασμό με τις απαρχαιωμένες παραγωγικές δομές και τη στασιμότητα της οικονομίας, αποτελούν τα κύρια αίτια αυτής της παρακμής, σε αντίθεση με τη Δύση, που την εποχή αυτή ανοίγει νέους εμπορικούς δρόμους και βρίσκει νέες ευκαιρίες πλουτισμού στην Αμερική, την Αφρική, την Άπο Ανατολή και την Οκεανία. Σύντομα, χώρες όπως η Γαλλία, η Αγγλία, η Αυστρία και η Ρωσία θα δρομολογήσουν επικερδείς εμπορικές συμφωνίες απικιακού χαρακτήρα εις βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τις λεγόμενες διομολογήσεις. Η Ρωσία μάλιστα, από την εποχή του Μεγάλου Πέτρου και αργότερα της Μεγάλης Εκατερίνης, θα αναλάβει και μία σειρά πολέμων κατά των Οθωμανών, αποσκοπώντας στην εκδίωξή τους από την Ευρώπη. Οι ναυτικές επιχειρήσεις των Ρώσων στο Αιγαίο το 1770 θα ξεσηκώσουν τους Έλληνες ραγιάβες της Πελοποννήσου και των νησιών κυρίως, σε μια επανάσταση που έγινε γνωστή ως Ορλοφικά, από το όνομα των Ρώσων αξιωματικών αδερφών Ορλόφ που συμμετείχαν. Ωστόσο, οι Ρώσοι τελικά θα αποχωρήσουν, η επανάσταση θα αποτύχει και οι Έλληνες θα αφαιθούν στην εκδικητική μανία των Τούρκων. Το 1774 υπογράφηκε και η συνθήκη του Κιουτσού Καϊναρτζή, που ωφέλισε πολύ τους Έλληνες ναυτικούς, οι οποίοι μπορούσαν πλέον να εμπορεύονται ελεύθερα υπό ρωσική σημαία. Κατά τα τέλη του 18ου αιώνα, πρωταγωνιστής στον αγώνα κατά των Τούρκων στο Αιγαίο, αναδείχθηκε ο Έλληνας αξιωματικός του ρωσικού στρατού Λάμπρος Κατσόνης. Στο μεταξύ, οι Έλληνες συνειδητοποίησαν πως δεν πρέπει να στηρίζονται σε κάποια ξένη επέμβαση για να κερδίσουν την ελευθερία τους. Στην Οδυσσό της Ρωσίας, στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας, ιδρύθηκε το 1814 μια μυστική οργάνωση, η Φιλική Εταιρεία, υπό τους Ξάνθο, Σκουφά και Τσακάλοφ, που είχε στόχο την προετοιμασία της Επανάστασης. Συνολικά, στην οργάνωση μοιήθηκαν χιλιάδες μέλη, με τις πρώτες μοιήσεις να γίνονται στη Μόσχα. Ανάμεσα στα μέλη της υπήρξαν και διάσημοι ήρωες της Επανάστασης, όπως ο Κολοκοτρώνης ή ο Παπαφλέσσας. Ο όρκος των Φιλικών δινόταν στο Θεό και στην Πατρίδα. Οι Φιλικοί χρησιμοποιούσαν κρυπτογραφημένους κώδικες επικοινωνίας. Το σπίτι των Φιλικών στην Οδυσσό διατηρείται σήμερα ως μουσείο επισκέψιμο στον καθένα, υπό την αιγίδα του Ελληνικού Ινστιτούτου Πολιτισμού. Το στρατό της Επανάστασης έμελαν να αποτελέσουν οι κλέφτες,
ο Ρεσίβοι Έλληνες μαχητές που ο ανώνυμος συγγραφέας της ελληνικής νομαρχίας το 1806 υπολογίζει σε περίπου 10.000. Οι κλέφτες ήταν διασκορπισμένοι σε ολόκληρη την ορεινή Ελλάδα και χωρισμένοι συνήθως σε ομάδες 50 ατόμων υπό την αρχηγία του καπετάνιου τους. Κρύβονταν στα λιμέρια τους και ασκούνταν καθημερινά στη σκοποβολή, τη λιφοβολία, το τρέξιμο όταν δεν εφορμούσαν κατά των Τούρκων. Στην Ευρώπη, μετά τους Ναπολεόντιους πολέμους και την τελική ήττα του Ναπολέοντα στο Βατερλό, συστάθηκε το 1815 η Ιερή Συμμαχία από την Αυστρία, την Πρωσία, τη Ρωσία και αργότερα τη Γαλλία και την Αγγλία. Στόχος της ήταν η διατήρηση των απολυταρχικών καθεστώτων και η κατάπνιξη κάθε φιλελεύθερου ή εθνικού επαναστατικού κινήματος. Ψυχή της Ιερής Συμμαχίας ήταν ο Αυστριακός καγκελάριος Μέτενριχ. Μέσα σε αυτό το εχθρικό για το σκοπό τους ευρωπαϊκό κλίμα κινήθηκαν οι φιλικοί και πρότειναν στον Ιωάννη Καποδίστρια, υπουργό εξωτερικών του Ρώσου Τσάρου, να αναλάβει την αρχηγία του εγχειρήματος. Όταν αυτός αρνήθηκε, στράφηκαν στον Αλέξανδρο Υψηλάντη, διακεκριμένο στρατιωτικό και υπασπιστή του Τσάρου, με καταγωγή από το χωριό Υψήλ του Πόντου. Ο Υψηλάντης δέχτηκε με ενθουσιασμό και σύντομα κατέστρωσε το επαναστατικό σχέδιο. Η επανάσταση θα ξεκινούσε από τις αυτόνομες ηγεμονίες της Μολδαβίας, εκεί που τουρκικά στρατεύματα μπορούσαν να εισέλθουν μόνο μετά από τη συγκατάθεση του Τσάρου. Παράλληλα, θα ξεσπούσαν επαναστάσεις και σε άλλα σημεία της Βαλκανικής και στη Νότια Ελλάδα. Με αυτό το γενικό σχέδιο και με πίστη στην τελική νίκη, ο Υψηλάντης πέρασε τον Προύθο ποταμό στις 22 Φεβρουαρίου 1821 και κήρυξε την επανάσταση με το πρόταγμα «Μάχου υπέρ πίστεως και πατρίδος». Όμως ο Τσάρος αποκήρυξε τον Υψηλάντη και ισχυρά τουρκικά στρατεύματα εισήλθαν στη Βλαχία, όπου οι επαναστάτες, μετά από σκληρές ηρωικές μάχες, γνώρισαν την ήττα στο Βραγατσάνι με τον αφανισμό του ιερού λόχου των Ελλήνων σπουδαστών. Ο επίλογος γράφτηκε στη Μονή Σέκου, όπου ο Γεωργάκης Ολύμπιος και οι σύντροφοί του αναδυνάχτηκαν συμπαρασύροντας το θάνατο πολλούς Τούρκους. Όσο για τον Υψηλάντη, συνελήφθη από τους Αυστριακούς και φυλακίστηκε στην Αυστρία. Πιο τυχεροί από τον Υψηλάντη στάθηκαν οι επαναστάτες του Μοριά και της Ρούμελης. Οι ισχυρές τουρκικές δυνάμεις είχαν φύγει για να αντιμετωπίσουν την επανάσταση του Αλή Πασά των Ιωαννίνων. Έτσι, στην Πελοπόννησο, οι Έλληνες βρήκαν την ευκαιρία γύρω στις 20 Μαρτίου 1821 να προβούν στις πρώτες επαναστατικές ενέργειες και στις 23 Μαρτίου να απελευθερώσουν την Καλαμάτα. Σύντομα, η επαναστατική φλόγα ανάβει στην Ύδρα, έδρα πολλών καραβοκύρυβων που έβωσαν τα πλοία τους στον αγώνα. Ακολουθούν τα Ψαρά και άλλα νησιά. Οι Έλληνες απελευθερώνουν ολόκληρη την Πελοπόννησο και ένα μεγάλο τμήμα της στερεάς κατά το πρώτο έτος της Επανάστασης. Οι Τούρκοι προβαίνουν σε αντίπεινα. Απαχωνίζουν τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο στην Κωνσταντινούπολη και προβαίνουν σε εκτεταμένες σφαγές στην πόλη, στη Σμύρνη και στη Θεσσαλονίκη. Η Επανάσταση απλώνεται και σε άλλες υπόβουλες ελληνικές περιοχές, όπως η Μακεδονία. Υπό την αρχηγία του φιλικού Σερέου Μεγαλέμπορου Εμμανουήλ Παπά, ξεσπά η Επανάσταση στη Χαλκιδική και στο Άγιο Όρος. Το ίδιο και στη Θάσο, όπου οι Θάσοι διώχνουν τους Τούρκους από το νησί. Οι επαναστάτες της Χαλκιδικής κινήθηκαν κατά της Θεσσαλονίκης. Όμως οι υπέρτερες δυνάμεις των Τούρκων υπερίσχυσαν στη μάχη των Βασιλικών, όπου έπεσε ηρωικά ο καπετάν Χάψας και τα παλικάρια του. Η φλόγα της Επανάστασης έσβησε στην Κασάβρα Χαλκιδικής, με τους Τούρκους να στρέφονται με μανία κατά του άμαχου πληθυσμού. Όμως η Επανάσταση ξαναφούντωσε στον Όλυμπο και στην Άουσα. Εκεί παίχτηκε και το τελευταίο δράμα της Επανάστασης στη Μακεδονία, με τους Ναουσαίους επαναστάτες να διαμηνύουν στους επιτελείς του Υψηλάντη. Είμεθα εις μεγάλην ανάγκη, ωστόσο μην αμφιβάλλετε ότι οι ήρωες Μακεδόνες, απόγονοι του Αλέξανδρου, θέλουμε να εξουσιάσει ταχαίως του τυράννου ημών. Τελικά, μετά από ηρωική αντίσταση απέναντι σε κανόνια και χιλιάδες τουρκικό στρατό,
Οι επαναστάτες κάμφθηκαν και οι Τούρκοι μπήκαν στην πόλη και την κατέστρεψαν. Για να αποφύγουν την ατίμωση, 13 νέες έπεσαν στο καταράκτη της Αράπιτσας, εκεί όπου σήμερα υπάρχει το μνημείο τους. Η Επανάσταση ξέσπασε και στην Κρήτη στις 14 Ιουνίου 1821. Στο νησί, μετά από σκληρές μάχες, οι Κρήτες επαναστάτες κατάφεραν να ελέγξουν την ύπαιθρο, περιορίζοντας τους Τούρκους στα 4 μεγάλα κάστρα. Παρά την κάμψη που σημειώθηκε κάποια στιγμή του αγώνα, οι Κρητικοί, με ορμητήριο την ορεινή και άγρια περιοχή των Σφακίων, κατάφεραν να επικρατήσουν σχεδόν σε όλο το νησί. Αδικήθηκαν όμως, καθότι οι μεγάλες δυνάμεις δεν τους επέτρεψαν τελικά να ενωθούν με τη μητέρα Ελλάδα όταν έγινε το πρώτο ανεξάρτητο ελληνικό κράτος. Πίσω στη Ρούμελη, το πρώτο έτος της Επανάστασης σημαδεύτηκε από τη μάχη της γέφυρας της Σαλαμάνας, όπου με αυτοθυσία πολέμησε ο Αθανάσιος Διάκος πριν βρει τελικά μαρτυρικό θάνατο στα χέρια των βάρβαρων Τούρκων. Μεγάλη νίκη πέτυχε ο Οδυσσέας Αμβρούτσος, αντιμετωπίζοντας τις υπέρτερες δυνάμεις των Τούρκων, κλεισμένος στο χάνι της Γραδιάς. Μην μπορώντας να κάψουν την αντίσταση των Ελλήνων στη Ρούμελη, οι Τούρκοι προβαίνουν σε νέες σφαγές, αυτή τη φορά στο νησί της Αμοθράκης. Στο μεταξύ, στο Μοριά, ο κλειός των Ελλήνων σφίγγει γύρω από την Τριπολιτσά. Η άλωση της πόλης στις 23 Σεπτεμβρίου 1821 αμαυρώθηκε από τη γενικευμένη σφαγή των Τούρκων κατοίκων της, παρά τις προσπάθειες κάποιων οπλαρχηγών να σταματήσουν τους ασυγκράτητους και μενόμενους άντρες τους. Παράλληλα, οι Έλληνες στην Επίδαυρο την 1η Ιανουαρίου 1822 ψηφίζουν το πρώτο σύνταγμα της επαναστατημένης Ελλάδας, στο οποίο και διατηρείται. Το ελληνικό έθνος, το υπό την φρικόβιν Οθωμανική δυναστεία, μη δυνάμενον να φέρει των βαρύτατων ζυγών της τυραννίας, κηρύττει σήμερον την πολιτική αυτού ύπαρξη και ανεξαρτησία. Τα συντάγματα της Επανάστασης υπήρξαν τα πλέον προοδευτικά της εποχής τους σε ολόκληρο τον κόσμο. Το Μάρτιο του 1822 οι Τούρκοι αποβιβάζονται στην επαναστατημένη Χίο και ακολουθεί απερίγραπτη καταστροφή. 30.000 κάτοικοι σφαγιάζονται ή εξανδραποδίζονται. Μάρτυρες της εποχής μιλούν για φετοπούλες που πολλούνταν ως σκλάβες σε κάθε δρόμο και γωνιά της Κωνσταντινούπολης. Η σφαγή της Χίου είχε τεράστιο αντίκτυπο και στην κοινή γνώμη της Ευρώπης. Από την πλευρά των Ελλήνων, ο Κανάρης ο πυρπολιτής ανέλαβε να πάρει εκδίκηση. Με μια παράτολμη ενέργεια, στις 6 Ιουνίου πυρπολεί την ναυαρχίδα του Στόλου που κατέστρεψε το νησί, στέλνοντας το θάνατο και τον Τούρκο ναύαρχο. Χάρη στα πυρπολικά, οι Έλληνες κατάφεραν να καταστρέψουν πολλές φορές τα πιο μεγάλα πολεμικά πλοία των αντιπάλων τους, σκορπίζοντας τον τρόμο στις τάξεις τους και αναπτερώνοντας τις ελπίδες του γένους. Το ελληνικό ναυτικό πέτυχε θαύματα κατά τη διάρκεια του αγώνα, συμβάλλοντας καθοριστικά στη στερέωση της Επανάστασης σε θάλασσα και σε στεριά. Και τώρα που ήρθε ο θάνατος και θέλει να αποθάνει, κάμετε το ταξίδι του περήφανο να γίνει. Κάμετε το ταξίδι του περήφανο να γίνει. Να στέκει ορθός να πολεμά ακόμα και το κάρο. Να στέκει ορθός να πολεμά ακόμα και το κάρο. Κι από το μέρος της καρδιάς αφήστε παρατήρη, τα χελιδόνια να έρθονται την άνοιξη στο κύρι. Κι από το μέρος της καρδιάς αφήστε παρατήρη, τα χελιδόνια να έρθονται την άνοιξη στο κύρι. Και τώρα που ο θάνατος και θέλει να αποθάνει,
αποθάνει. Κάμετε το ταξίδι του περήφανο να γίνει. Κάμετε το ταξίδι του περήφανο να γίνει. Να στέκει ορθώς να πολεμά ακόμα και το κάρο. Να στέκει ορθώς να πολεμά ακόμα και το κάρο. Κι από το μέρος της καρδιάς αφήστε παραθύρι. Αγγελιδόνια να έρχονται την άνοιξη στο κύρι. Κι από το μέρος της καρδιάς αφήστε παραθύρι. Αγγελιδόνια να έρχονται την άνοιξη στο κύρι. Τώρα που ήρθε ο θάνατος και θέλει να αποθάνει. Και τώρα που ήρθε ο θάνατος και θέλει να αποθάνει. Και τώρα που ήρθε ο θάνατος και θέλει να αποθάνει. Και τώρα που ήρθε ο θάνατος και θέλει να αποθάνει. Τα δραματικά γεγονότα του ηρωικού αγώνα των Ελλήνων για ελευθερία και εθνική ανεξαρτησία προκάλεσαν ισχυρή συμπάθεια στην ευρωπαϊκή κοινή γνώμη και θέργεψαν το κίνημα του φιλελληνισμού σε διάφορες χώρες όπως η Γαλλία, η Αγγλία, η Γερμανία, η Ελβετία και άλλες. Φιλελληνικές επιτροπές σε διάφορες ευρωπαϊκές πόλεις διοργάνωναν εράνους για αποστολή χρημάτων στην Ελλάδα ή την περίφρανση προσφύγων. Παράλληλα, υπολογίζεται ότι παρήχθησαν συνολικά περίπου 2.000 έργα φιλελληνικού χαρακτήρα, λογοτεχνικά, θεατρικά, καλλιτεχνικά, καθώς και ποικίλα αντικείμενα. Ανάμεσα σε εξέχοντες λογοτέχνες της εποχής που έγραψαν υπέρ των αγωνιζόμενων Ελλήνων συγκαταλέγεται ο Ρώσος ποιητής Αλέξανδρος Πούσκιν, ο Γάλλος συγγραφέας Βίκτορ Ουγκό και βέβαια ο Άγγλος ποιητής Λόργος Βύρον, ο οποίος κατέφτασε στο Μεσολόγγι επικεφαλής αποστολής το 1823 για να πεθάνει από ελαιονοσία ένα χρόνο αργότερα. Σημαντικότατη κρίνεται και η προσφορά των φιλελλήνων εθελοντών του αγώνα. Υπολογίζονται συνολικά σε περίπου 1.200 φιλέλληνες που ήρθαν να πολεμήσουν στο πλευρό των επαναστατών, εκ των οποίων βρήκαν το θάνατο γύρω στους 350. Ανάμεσά τους ο Ιταλός Σανταρόζα και ο Άγγλος αξιωματικός Φρανκ Χάστινγκς, ο οποίος και πολέμησε ηρωικά και τραυματίστηκε θανάσιμα ως κυβερνήτης της Καρτερίας, του πρώτου ατμοκίνητου πολεμικού πλοίου στην παγκόσμια ιστορία, παραγγελία της ελληνικής επαναστατικής κυβέρνησης. Το 1824 υπήρξε ένα από τα πιο κρίσιμα έτη για την εξέλιξη της Επανάστασης. Τότε η Οθωμανική Αυτοκρατορία συμφώνησε με τον γεννημένο στην Καβάλα Αιγύπτιο ηγεμόνα, τον Μεχμέτ Αλή, να παραχωρήσει στην Αίγυπτο την Κρήτη και την Πελοπόννησο ως αντάλλαγμα της Αιγυπτιακής βοήθειας για συντριβή των Ελλήνων επαναστατών. Πράγματι, οι Αιγυπτιακές μονάδες του Χουσεΐν αρχικά και του Ιμπραήμ στη συνέχεια, θετού γιου του Μεχμέτ Αλή, άρρητα εξοπλισμένες, εκπαιδευμένες με ευρωπαϊκά πρότυπα και με επικεφαλής Γάλλους και Ιταλούς αξιωματικούς, κατέστηλαν την Επανάσταση στην Κρήτη και κατέστρεψαν την Κάσο και τα Ψαρά. Ο Ιμπραήμ μάλιστα αποβιβάστηκε στην Πελοπόννησο και άρχισε ένα-ένα να παίρνει πίσω τα κάστρα των Ελλήνων, ερημώνοντας την ύπαιθρο. Ο εμφύλιος πόλεμος που είχε στο μεταξύ ξεσπάσει, η διχόνοια ειδωλερή που γράφει ο Διονύσιος Σολωμός, είχε αποδυναμώσει τους Έλληνες, οι οποίοι παρά τον ηρωισμό τους δεν μπόρεσαν να αντισταθούν απέναντι στις υπέρτερες δυνάμεις του Ιμπραήμ παρά σε λίγες περιπτώσεις. Σε αντίθεση με την κοινή γνώμη στην Ευρώπη, οι κυβερνήσεις των μεγάλων δυνάμεων, πιστές στις αρχές της Ιερής Συμμαχίας, ήδη με την εκδήλωση της Επανάστασης έσπευσαν να την καταδικάσουν. Η Αγγλία μάλιστα αρχικά παρήχε υποστήριξη στους Τούρκους. Ωστόσο, η ίδια χώρα θα αλλάξει σταδιακά στάση, κυρίως με την ανάληψη της θέσης του Υπουργού Εξωτερικών από τον Γεώργιο Κάνη το Σεπτέμβριο του 1822, ο οποίος πίστευε ότι ένα ελεγχόμενο από την Αγγλία ελληνικό κράτος θα μπορούσε εξίσου με την Οθωμανική Αυτοκρατορία να επιτελέσει τον ρόλο που μέχρι τότε η Αγγλία επιφύλασε μόνο για την Τουρκία, δηλαδή αυτόν της ανάσχεσης της ρωσικής καθόδου στη Μεσόγειο. Το ελληνικό ζήτημα έτσι θα βρεθεί στο επίκεντρο μιας διπλωματικής βιελκυστίνδας μεταξύ Αγγλίας και Ρωσίας, με έπαθλο την κυδαιμονία του κράτους που θα προέκυπτε, ζήτημα στο οποίο συμμετείχε τελικά και η Γαλλία. Έτσι,
Το Μάρτιο του 1823 η Αγγλία πρώτη αναγνώρισε τους Έλληνες ως εμπόλεμους. Ακολουθεί το Γενάρη του 1824 η πρόταση του Ρώσου Τσάρου για τη δημιουργία 3 αυτόνομων ηγεμονιών στην Ελλάδα υποτελών στο Σουλτάνο. Το Φλεβάρι του 1824 συνάπτεται στο Λονδίνο το πρώτο δάνειο προς τους επαναστατημένους Έλληνες με δυσμενέστατους όρους και τον Απρίλιο του 1826 μυστικό πρωτόκολλο μεταξύ Αγγλίας και Ρωσίας με στόχο τη δημιουργία ενιαίου πλέον αυτόνομου ελληνικού κράτους. Στο μεταξύ, στο μέτωπο του πολέμου, ο κλειός των Τούρκο-Αιγυπτίων άρχισε να σφίγγει γύρω από το Μεσολόγγι. Συνολικά, 25.000 πολιορκητές με ναυτικό και κανόνια επιχείρησαν πολλές φορές να καταλάβουν την πόλη από τον Νοέμβριο του 1825, σκοντάφτοντας πάντα στον απίστευτο ηρωισμό των αμυνωμένων ανδρών και γυναικών. Όμως, ο αποκλεισμός της πόλης δημιούργησε ασφικτική κατάσταση στους υπερασπιστές και συνθήκες θυμοκτονίας, τέτοιες που να γράψει ο Σολωμός στους ελεύθερους πολιορκημένους. Άκρα του τάφου σιωπή στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί κι η μάνα το ζηλεύει. Έτσι, οι αμυνόμενοι αποφάσισαν την ίστατη έξοδο στις 10 Απριλίου 1826, ημέρα των Βαΐων, αφήνοντας άφωνη ολόκληρη την Ευρώπη. Άγγελος θανάτου μου ζέστενε το στρώμα μου, το καριοφίλι μάνα μου, νύχτα ξυπνώ, το καριοφίλι μάνα μου, και παίρνω τα βουνά, στο καριοφίλι μάνα μου, ψωμί δε χόρτασα, στο καριοφίλι μάνα μου, και τρέχω στα βουνά, στο καριοφίλι μάνα μου, άγγελος θανάτου μου ζέστενε το στρώμα μου, το καριοφίλι, το καριοφίλι, το καριοφίλι μάνα μου. Μετά και την πτώση του Μεσολογγίου, και ενώ τα ελεύθερα επαναστατημένα εδάφη είχαν συρρικνωθεί πολύ, με το πρωτόκολλο της 6ης Ιουλίου 1827, οι μεγάλες δυνάμεις αποφάσισαν εκ νέου τη δημιουργία αυτόνομου ελληνικού κράτους με άμεση διακοπή των εχθροπραξιών. Έτσι, απέστειλαν τους πολεμικούς τους στόλους να συναντήσουν τον Τούρκο-Αιγυπτιακό στον κόλπο του Ναβαρίνου, στη Δυτική Πελοπόννησο. Φαίνεται πως πέρα από τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων αναφορικά με τη δημιουργία ενός ελεγχόμενου από αυτές ελληνικού κράτους, αυτό που έπαιξε καθοριστικό ρόλο ήταν και η αποφασιστικότητά τους να μην επιτρέψουν το ισχυρό Αιγυπτιακό κράτος να επεκταθεί στο Αιγαίο, σε αυτή την θάλασσα ζωτικών συμφερόντων για όλους. Η ναυμαχία του Ναβαρίνου που ακολούθησε στις 20 Οκτωβρίου 1827 και η συντριβή του τουρκοαιγυπτιακού στόλου υπήρξε καθοριστική για το αποτέλεσμα του αγώνα. Μια προγραμμάτιστη βολή από μια Αιγυπτιακή κορβέτα χτυπάει την ναυαρχίδα του γαλλικού στόλου. Είναι αρκετή για να οδηγήσει σε γενικευμένη εμπλοκή. Με μιας, η γαλήνη του κόλπου πνίγεται στον οριμαγδότον κανονιοβολισμό και ένα πέπλο καπνού καλύπτει τον Ναβαρίνο. Ποτέ ξανά δεν έχει γίνει ναυμαχία ανάμεσα σε αγκυροβολημένους στόλους που να ανταλλάσσουν ομοβροντίες από κοντινή απόσταση. Οι σύμμαχοι, αν και αριθμητικά υποδέστεροι, έχουν το πλεονέκτημα. Είναι αρκετά έμπειροι ώστε να στρίβουν τα πλοία τους γύρω από το σκηνή της Άγκυρας προκειμένου να στοχεύουν με ακρίβεια. Ρίχνουν εκατοντάδες τόνους βλημάτων. Ο θόρυβος είναι τόσο εκοφαντικός που πολλοί άνδρες χάνουν την ακοή τους.
Σύντομα η θάλασσα έχει γεμίσει με φλεγόμενα κουφάρια πλοίων, από τα οποία κρέμονται αβοήθητοι χιλιάδες άνδρες. Η μάχη έχει τελειώσει. Οι Οθωμανοί έχουν χάσει 60 από τα 90 τους πλοία και 8.000 άνδρες. 2,5 μήνες μετά, ο Ιωάννης Καποδίστριας κατέφτασε στην Ελλάδα ως ο πρώτος κυβερνήτης της χώρας και άρχισε αμέσως το ανορθωτικό και διπλωματικό του έργο στην προσπάθεια να εξασφαλίσει ευρεία σύνορα στο νέο κράτος. Μετά από λίγο ξέσπασε και ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος, στον οποίο οι Ρώσοι νίκησαν κατά κράτος, φτάνοντας ως την Αυριανούπολη και εξαναγκάζοντας τον Σουλτάνο να υπογράψει την ομώνυμη συνθήκη με την οποία αναγνώριζε αυτόνομο ελληνικό κράτος. Την ίδια μέρα σχεδόν, στις 13 Σεπτεμβρίου 1829, οι Έλληνες υπό τον Δημήτριο Υψηλάντη, αδερφό του Αλέξανδρου, κερδίζουν στην Πέτρα της Βιωτίας την τελευταία μάχη του αγώνα κατά των Τούρκων, εξασφαλίζοντας έτσι την απελευθέρωση ολόκληρης της στερεάς Ελλάδας. Οι Άγγλοι από την πλευρά τους, βλέποντας τους Ρώσους να κερδίζουν στον αγώνα για την κυδαιμονία του νέου κράτους, προτείνουν με τη σειρά τους τη δημιουργία ανεξάρτητου ελληνικού κράτους το 1830 και εν τέλει με τα διευρυμένα σύνορα του 1832. Στο μεταξύ, ο ακάματος Καποδίστριας προσπάθησε να θεμελιώσει σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος με την οργάνωση θεσμών και αξιόμαχου στρατού. Η δολοφονία του στις 27 Σεπτεμβρίου 1831 απομάκρυνε την προοπτική αυτή και άνοιξε τον δρόμο για τον ερχομό του εκλεκτού των μεγάλων δυνάμεων, του Όθωνα της Βαβαρίας ως του βασιλιά της Ελλάδας. Κάπως έτσι ξεκίνησε ο βίος του νεότερου ελληνικού κράτους, θεμελιωμένος στον εθνικοαπελευθερητικό αγώνα των Ελλήνων, των παλικαριών και των ηρώων που έδωσαν τη ζωή τους για την εθνική ανεξαρτησία. Για χαρά, για σας παιδιά μαϊτόπουλα, για σας παιδιά μαϊτόπουλα που χαιτάει το πατέρα κι όποιος δεν κατάλαβε τον τας μας κάνει αέρα. Όπως τα λένε να τους τα γράψεις, όπως τα λένε να τους τα πεις, Ανδρούτσος Γιώργης Θοδωρής. Έτσι μου είπαν να σας τα γράψω, έτσι μου είπαν λόγω τιμής, Ανδρούτσος Γιώργης